Οδηγόζει στον Καλιμάνη που έχει χώρο. Ζουντί. Παλιά για τον Μπάικαρα. Απέφυγε τον Βίντρα. Το σούτ, η μπάλα στα δίχτυα. 0-1. Ανοίγει το σκόρο Πανσεραϊκός. Ο Μπρος ζητούσε από το πράγματα. Εδώ δείτε ο Ζουντί που κάνει την μεταβίβαση. Φεύγει από κανονική θέση ο Μπάικαρα. Κάνει την προσποίηση πάνω στον Βίντρα και με το δεξί στέλνει την μπάλα στα δίχτυα του Μάριο Γκαλίνοβιτς. Και από μια άλλη οπτική γωνία, το γκολ του Μπάικαρα, η άμυνα... Δεν έχει κάρτα ο Πανσεραϊκός ως τώρα. Μία από το πρώτο ημίχρονο, Σωτήρης Κωνσταντινίδης, αλλά για να δούμε εδώ τώρα τον Πιπίνη να μπαίνει στην περιοχή. Η προβολή από τον Βίντρα, νομίζω είναι πέναλτι που δείχνει ο Γιαννόπουλος. Ζητάει από τον Τσέχ να εκτελέσει. Εδώ είναι η προβολή του Βίντρα στα πόδια του Πιπίνη. Νομίζω δεν βρίσκει μπάλα. Για να το δούμε και από αυτή την περίπτωση. Πράγματι. Εκτελεί ο Τσέχ 0-2 στο 55. Σε δύο περιπτώσεις κατάφεραν οι φιλοξενούμενοι να βρουν τον τρόπο για να φέρουν το παιχνίδι στο 0-2 και να έχουν βάλει τις βάσεις για την πρόκριση. Καλιμάνης. Για τον Κωνσταντινίδη που φεύγει από πίσω απέναντι στον Γκαλίνοβιτς, εκείνος στον Τσέχ. 0-3. Οι φιλοξενούμενοι που βρήκαν χώρο χτύπησαν στην αντεπίθεση. Δεν είναι λίγοι φίλοι του Παναθηναϊκού που αποχωρούν από το γήπεδο. Θα παρακαλούσα να δούμε ξανά την φάση από την κάμερα του offside. Έχω την εντύπωση ότι ο Κωνσταντινίδης φεύγει από πίσω, απλά καλό θα ήταν να το επιβεβαιώσουμε. Πράγματι, δείτε τον Κωνσταντινίδη, φεύγει από πίσω, καλύπτεται, που θα αναλάβει την εκτέλεση. Πολύ ωραία, μειώνει σε 3-1 για τον Παναθηναϊκό. Χριστοδουλόπουλος που σφραγίζει την πολύ καλή εμφάνισή του και σήμερα. Κοιτάξτε και πάλι, πολύ ωραία εκτέλεση. Στη γωνιά του Ήλιτς. Και από μια άλλη οπτική γωνία. Η ομάδα που είδαμε στο ξεκίνημα της περίοδου με αυτή που έχει ετοιμάσει τώρα ο Μπρος δεν έχει καμία σχέση. Είναι πολύ καλύτερη. Οι δύο εμφανίσεις του, ο Χριστοδουλόπουλος σε εκπληκτική ενέργεια. Η μπάλα καταλήγει στα δίχτυα του Ήλιτς με τη βοήθεια της τύχης βέβαια για τον Λάζαρο Χριστοδουλόπουλο, ο οποίος δεν ξέρω, νομίζω ότι είχε, από εδώ θα φανεί πορεία προς την εστία. Βέβαια αλλάζει εντελώς.